This is a Max Power exclusive. Brought to you by 33 and 1/3 Entertainment. Speed up. Evo. The boy. DJ Alex. And Steve. Άνετος ανάνεμος με το στυλ του δρόμου. Είναι χόμπι ευτυχή που είναι εκτός νόμου. Θεέ μου μπάτσος αν με σταματήσεις, σίγουρα θα με γαμίσει. Μπάτσος αν με σταματήσεις, δεν έχεις πάρει πρέφα. Θέλω τιμόνι. Όταν νυχτώνει, το αλάνι παίρνει το τιμόνι. Ποτέ κανείς δεν ξέρει τι σκαρώνει όταν πεισμώνει. Φορά τη ζώνη και βάζει μπροστά. Έχει αφήσει στη μέση κάτι που θα του αποφέρει λεφτά. Και ξεκινά η βόλτα ξανά. Γουστάρει την ταχύτητα, το κάνει συχνά. Μη σε ξέχελα, μπορεί να μοιάζει μαμά, αλλά κάτω από το καπό του κρύβει πάρα πολλά. Κυνηγητά γίνονται στους δρόμους με αστυνόμους. Όσο πιο πολλούς, τόσο πιο πολλά τα πόνους. Εγώ περιμένω να δω και αρρωσταίνω. Όσο για τα λάνι περιμένει στο φανάρι, έχει πατημένο φρένο. Στο χέρι του κρατάει ένα τσιγάρο αναμένο. Βάζει πρώτη, ξεκινάει και μου μύρισε καμένο. Το λάστιχο στο δόστρωμα το άφησε γραμμένο. Στην πρώτη στροφή μπήκε τρένο. Στη δεύτερη στροφή μπαίνει πόρτες αφού τσίπησε το φρένο. Τα μάξι λιζασμένο με το γκάζι πατημένο. Με άλογα φορτωμένο. Μιλάνε τα τετραπετάλουδα κι όλα σου φαίνονται παράλογα. Σκάει στη βούτα, φοράει πρόγραμμα εξάτμιση και σκούπα. Τον άκουσε ο κόσμος απ' την μπούκα. Το πλήθος οργιάζει και το φωνάζει. Έχει κόντρες σήμερα και πολύ γκάζι. Είναι ο φωνέας των γιγάντων που τους γίγαντες τρομάζει. Κι αυτό τους πειράζει, μα δεν αλλάζει. Το παράθυρο του κατεβάζει και κοιτάει. Και σκάει το αλάνι που λέει για να ταΐσει κολόνες, να μοιράσει κανονιές. Οι κόφτες του βαράνε και τη μαύρη ξυπνάνε. Έσκασε τα λάνι, τώρα πολύ προσκυνάνε. Θα ξενερώσουνε πολύ, σήμερα σκάει. Το παιδί να βάλει στοίχημα για να τα πάρει. Η κόντρα κανονίστηκε με ένα skyline. Κινήσεις και ρεπρίζ για να δούμε ποιος θα πιει το τσάι. Τα χρήματα τα δώσανε να τα κρατάει σε κάποιον που είναι αργός για να μην τους τα φάει. Τα στήσανε στο κόκκινο φανάρι πλάι. Είναι τόσο πολύς ο κόσμος που η βούτα δεν τον χωράει. Μαρσάρουνε έτοιμοι για να τα βάλουνε. Τετράδα πεταλούδων θα δουλέψει στεγνά. Έχει 55 χωνιά που είναι κοντά. Ρυθμίζει τα αγκομετρικά και άντια. Μπλοκ διαφορικό στο 100%. Ξεμπαζώνει το οδόστρωμα και φεύγει στο λεπτό. Μην τον είδατε τον Παναή, έφυγε αστραπή. Τα λεφτά του πάει να πάρει τώρα και να εξαφανιστεί. Με το στυλ του δρόμου. Χόμπι επικίνδυνα. Με το στυλ του δρόμου. Χόμπι επικίνδυνα. Άνετος ανάνεμος. Άνετος ανάνεμος. Δεν έχεις πάρει πρέφα. Το αλάνι είσαι εσύ, είτε Lamborghini έχεις, είτε Σάξο ή ραλί. Μάρε πήγη προσοχή. Ποιος θα δώσει το χαρτί δίχως πουστιά να παιχτεί. Πώς θα κάνει αλλαγή και πώς θα πάρει τη στροφή. Το αλάνι είσαι εσύ, είτε μια Ferrari έχεις, είτε Honda Civic. μα επήγει προσοχή. Ποιος θα πάρει το χαρτί και να τη βγάλει καθαρή. Απ' τους πάτσους ή τα μάτ που σκάνε σαν κατάλληλη στιγμή. Το αλάνι είσαι εσύ, είτε Lamborghini έχεις, είτε Σάξο ή ραλί. Μάρε πήγη προσοχή. Ποιος θα δώσει το χαρτί δίχως πουστιά να παιχτεί. Πώς θα κάνει αλλαγή και πώς θα πάρει τη στροφή. Το αλάνι είσαι εσύ, είτε μια Ferrari έχεις, είτε Honda Civic. μα επήγει προσοχή. Ποιος θα πάρει το χαρτί και να τη βγάλει καθαρή. Απ' τους πάτσους ή τα μάτ που σκάνε σαν κατάλληλη στιγμή.